Όπως αναφέρουν με δημοσιεύματά τους οι ελληνικές ειδησιογραφικές ιστοσελίδες Πρώτο Θέμα και Ενικός.gr, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο καταδίκασε σήμερα με 601 ψήφους την τουρκική προκλητικότητα εναντίον της Ελλάδας και της Κύπρου. Αναλυτικότερα, η Ολομέλεια του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου με 601 ψήφους υπέρ, 57 κατά και 36 αποχές, υιοθέτησε ψήφισμα με το οποίο καλεί την Τουρκία να τερματίσει αμέσως κάθε περαιτέρω παράνομη έρευνα και γεώτρηση στην Ανατολική Μεσόγειο, να απέχει από παραβιάσεις του ελληνικού εναέριου χώρου και των ελληνικών και κυπριακών χωρικών υδάτων και να σταματήσει την εθνικιστική πολεμοκάπηλη ρητορική. Επίσης, οι ευρωβουλευτές εκφράζουν την πλήρη αλληλεγγύη τους προς την Ελλάδα και την Κύπρο εν ώψη της έκτακτης συνόδου του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου στις 24 με 25 Σεπτεμβρίου για την επικίνδυνη κλιμάκωση και το ρόλο της Τουρκίας στην Ανατολική Μεσόγειο. Όπως αναφέρει η ιστοσελίδα Ενικός.gr, βιώσιμη επίλυση μπορεί να υπάρξει μόνο μέσω διαλόγου, διπλωματίας και διαπραγματεύσεων, δηλώνουν οι ευρωβουλευτές, καλώντας όλα τα εμπλεκόμενα μέρη και ειδικά την Τουρκία να δεσμευτούν για την αποκλιμάκωση της κατάστασης μέσω της απόσυρσης των δυνάμεών τους από την περιοχή. Χαιρετίζουν την απόφαση της Τουρκίας να αποσύρει το σεισμογραφικό σκάφος της από την περιοχή στις 12 Σεπτεμβρίου, κάνοντας έτσι το πρώτο βήμα για την άβληση των εντάσεων, καταδικάζοντας ωστόσο την απόφαση για την παράταση της αποστολής άλλου ερευνητικού πλοίου. Το Κοινοβούλιο εκφράζει επίσης σοβαρές ανησυχίες για την τρέχουσα κατάσταση των σχέσεων Ευρωπαϊκής Ένωσης-Τουρκίας, οι οποίες επηρεάζονται, όπως αναφέρεται στο ψήφισμα, από τη δεινή κατάσταση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων στην Τουρκία και τη διάβρωση της δημοκρατίας και του κράτους δικαίου. Η Τουρκία αλλά και τα κράτη-μέλη καλούνται επίσης, σύμφωνα με το ψήφισμα, να στηρίξουν το διάλογο στη Λιβύη και να τηρήσουν το εμπάργκο όπλων που έχει επιβάλει το Συμβούλιο Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών, εκφράζοντας τη λύπη των Ευρωβουλευτών για το αρνητικό αντίκτυπο που έχει η τρέχουσα εξωτερική πολιτική της Τουρκίας και άλλες δράσεις στη Μεσόγειο στη σταθερότητα της περιοχής συμπεριλαμβανομένης της Συρίας. Εμένοντας την άποψη ότι οι περαιτέρω κυρώσεις μπορούν να αποφευθούν μόνο μέσω διαλόγου, οι Ευρωβουλευτές καλούν το Συμβούλιο να είναι έτοιμο να καταρτήσει κατάλογο περαιτέρω περιοριστικών μέτρων, τα οποία θα πρέπει να είναι τομεακά και στοχευμένα και να μην έχουν αρνητικό αντίκτυπο στον τουρκικό λαό ή στους πρόσφυγες που διαμένουν στην Τουρκία. Λίγες ώρες αργότερα ήρθε και η αντίδραση του τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών, το οποίο, με ανακοίνωσή του, χαρακτηρίζει μη ρεαλιστικό το ψήφισμα σε μία μη αποδεκτή απόφαση που εκφράζει την αλληλεγγύη στην Ελλάδα και την Κύπρο και ελήφθη για να εξυπηρετήσει τα εγωιστικά συμφέροντα ορισμένων κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η μεροληπτική και άδικη στάση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, καθώς και οι άκυρες και μονόπλευρες ερμηνείες του θαλάσσιου δικαίου, για τις οποίες δεν είναι εξουσιοδοτημένο, έχουν βλάψει τη φήμη του. Ούτε το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, ούτε η Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε και τα κράτη-μέλη της έχουν την εξουσία να καθορίζουν τα σύνορα τρίτων χωρών. Η υιοθέτηση μιας τέτοιας μεροληπτικής απόφασης, παρά τις προσπάθειες της Τουρκίας σε όλα τα επίπεδα και σε όλα τα θεσμικά όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι ασυμβίβαστη με την καλή θέληση και την κοινή λογική.